και μετά από ξεδό που πάνε να έχεις τη σφαγή. Να με αποζημιώσει τι, το γάλα, τα κατσίκια. Καφές πάνω στο βουνό μαζί με τον Γιάννη. Αυτά είναι. Αυτά ακριβώς. Σήμερα θα ακολουθήσει ένα υπέροχο βίντεο. Πες μας λίγα λόγια για το κουπάδι εδώ πέρα, πες μας. Μόλις ήρθαν, ναι. Τώρα θα αλλάξουμε. Πολύ ωραία. Θα φτιάξουμε και το κεράκι μας. Α, αυτό είναι. Και μετά φαγητό. Και πάλι μετά θα φύγουν πάλι για το βουνό. Και πάλι, ναι, κατά 2 ώρες πάλι. Και πότε θα κατεβείτε κάτω, στο χωριό. Κατά 15 του μήνα. 15 του μήνα περίπου, ναι. Πολύ ωραία. Οπότε θα βγάλω τον χειμώνα κάτω. Ναι, γυρνάμε και ξεκινάμε άλλο. Αυτά είναι τα σκουπέλα. Τα οποία είναι. Θαλάσσια παραγωγή, ανθεκτικά, ναι. Ζώα. Παράγουν έτσι, γάλα δίνουν. Ελληνική παραγωγή πάνω. Ελληνική ράτσα πάνω απ' όλα. Ναι, ναι. Πολύ ωραία. Έχουμε και το σκύλο. Ναι, τώρα αυτά, Γιάννη, θα μαζευτούν εκεί για άρμεγμα. Ναι. Θα τα βάλετε μέσα εκεί. Ναι. Οπότε δεν σας πόσο να σας πάρει περίπου. Αυτή την εποχή τώρα, δηλαδή. Αυτή την εποχή έκανα τέτοιο κουκάκι λίγο που έχουν γάλα. Τα όψιμα δηλαδή. Τα όψιμα. Τα άλλα είναι έγκυα. Τα γεννήσουν τον Νοέμβριο. Σε καμιά δεκαδιά μέρες γεννάνε. Κατά τις 20 Οκτωβρίου. Και πότε ξεκινάει πάλι κανονικά το άρεμα? Το άρεμα μόλις φάξαμε τα Χριστούγεννα, ξεκινάει κανονικά. Γεια σου, Απόστολε! Τι γίνεται? Έχουμε να ανταμώσουμε ένα χρόνο. Τι λέει? Είσαι καλά? Πω, παραδοσιακός εδώ στον αγώνα, ε! Μπράβο, μπράβο. Να έρθα κι εγώ λίγο, βρήκα το Γιάννη. Να βγάλουμε ένα δεύτερο επεισόδιο από το βίντεο που είχαμε κάνει, που είχε πολύ μεγάλη επιτυχία. Ξανά εδώ πάνω στα βουνά, πάνω από τα κανάλια, ναι. Με τον Αποστόλη και τον Γιάννη. Με την πιο μεγάλη φίλη του κάβλα. Ναι, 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 ναι. Να πάω να το ξεφορτωθώ. Ναι, ναι, ναι.
Γιάννη, η ωφέλιμη διάρκεια ζωής ενός κατσικιού που θα γεννηθεί, ποια είναι, πόσο είναι? Είναι γύρω στα 6-7 χρόνια παραγωγικά χρόνια. Ναι. Δηλαδή με γέννηση κανονικά, γάλα. Α, οπότε μετά μόλις 6-7 χρόνια. Μόλις γεννηθεί, μετά δεν κάνει, είναι πλέον μεγάλο το ζώο, εντάξει. Ναι, από τη μέρα που θα γεννηθεί, από όσους 13-14 μήνες, μπες στην παραγωγή. Ξεκινάει, γεννάει. Αν 6-7 χρόνια θα κρατήσει εσύ που θα γεννάει. Κανονικά, ναι. Μετά πλέον είναι μεγάλο το ζώο. Είναι μεγάλο πλέον και πρέπει να φύγει. Πώς το λέει τα νέα σου, πες μας εσύ πώς πάει ο αγώνας. Είχες λάπια σήμερα, τι λέει? Είχες λάπια και με έφαγε την αιγίδα. Σοβαρά, είχες λύκος? Λύκος. Πάλι αυτά τι γίνεται? Ναι, έχουμε χάλια μεγάλα. Μεγάλα χάλια. Εγώ γελάω, αλλά εσύ. Μεγάλα χάλια. Ναι. Τι να πω, γενικά πώς είστε, καλά? Δόξα τω Θεώ, από υγεία καλά. Μπράβο. Τεράνια έχουμε πόλια. Τεράνια, ναι, βέβαια, αφού εντάξει, ζούμε και τον τρόφο. Είναι πολύ δύσκολο. Είναι δύσκολο. 20 ώρες, 24 ώρες. 20-24 ώρες, ύπνος 4 ώρες. Και αυτές με άγχος. Ναι. Εσείς. Καλά, δόξα τω Θεώ. Καλά. Πλημμύρες, είδαμε. Πλημμύρες, τις βλέπουμε. Τα βλέπουμε τα αποτελέσματα. Το κοπάδι λέει γενικά εδώ, εντάξει. Κατά ώρα καλά είμαστε. Καλά, ναι. Δύσκολα τα φέρνουμε βόλτα. Δεν πειράζει, να λέμε δόξα τω Θεώ, να είμαστε καλά. Θεώ, γιατί υπάρχουν και χειρότερα. Αλλά δεν είναι να μην είμαστε έτσι όπως πρέπει. Ναι. Είναι σκληρή πολύ η δουλειά, είναι το να έχει χέρια, να είναι οικογενειακή επιχείρηση. Χέρια δεν έρχονται τα παιδιά, αυτό είναι. Μακάρι ίσως να καταλάβουν και να έρθουν πάλι να γυρίσουν δεν όλοι πίσω στα χωριά. Δεν πρόκειται να γυρίσουν. Να γυρίσουν στα χωριά. Γιατί δηλαδή, θα γίνουν όλοι δημόσιοι υπάλληλοι. Δεν ξέρω τι θα γίνουν. Πάντως να γυρίσουν δεν πρόκειται. Για παίζει λίγο για τον Λύκο. Όπως πήρα από στα πέρα του πρωί, έφυγα με τα γύρια. Εγώ βγήκα μπροστά στα γύρια και αυτός ήρθε από πίσω και με χάλασε μια γύρα. Τα σκυλιά δεν την παίρνουν. Τα σκυλιά, ευτυχώς ήταν τα σκυλιά εκεί και την πήραν. Δηλαδή δεν πρόλαβα την Τανιά πια. Ξεψυχώσει. Α, ξεψυχώσει. Την έχει ανοίξει. Ναι. Χάλια, όταν λέμε χάλια δεν έχουν. Δηλαδή το χρόνο πόσα σας φεύγουν γύρια? Εγώ από το Μάιο που ήρθα εδώ μέχρι σήμερα πρέπει να με έχουν φύγει πάνω από 20 πράγματα. Από ένα, από δυο, από ένα, πριν από 15 μέρες, άλλα δύο. Και αυτοί οι λύκοι εδώ αυξάνονται συνεχώς, ε? Συνέχεια. Έχουμε κακό μεγάλο. Ένας λόγος είναι αυτός που δεν ασχολείται ο κόσμος. Ναι. Δεν πληρώνεται αυτή η ζημιά. Αυτή η γίδα τώρα ήταν 2 χρόνο γίδα. Παραγωγική. Παραγωγική γίδα. Από πάνω που ξεκίνησε να δίνει. Τι ναι. Να μην πληρώσει τώρα. Καταρχήν δεν αποζημιώνω. Δεν ναι. Αποζημιώνω. Δεν υπάρχει φορέας να αποζημιώσει, πες σε μια ζημιά εσύ. Πότε να έρθει τώρα αυτός ο φορέας? Γιατί είδα εγώ τώρα την βρήκα την έχει φαγωμένη. Θα πάνε και τώρα τα αγρόγορνα και αλπές και τέτοια. Δεν θα μείνει τίποτα. Φωτογραφία ίσως. Φωτογραφία δεν έχω κινητό. Έχω αυτό το παλιό. Το παλιό το κινητό. Έχω εγώ τώρα πλάκες και τέτοια. Ναι. Η φωτογραφία εκεί. Μάλιστα.
Έρχονται οι νέοι τώρα να δουλέψουν? Όχι. Παλιά ήταν πιο πολύ, ε. Όταν ήμουν πιτσιρικάς εγώ ήμασταν 80-85 και μικρό. Γύρια και πρόβατα. Ναι, και τώρα. Τώρα δεν είναι, είναι λίγοι. 7 γιδαρέοι και άλλοι ποιος πρατερέοι. Και αυτοί οι περισσότεροι είναι έτοιμοι για φύγα. Είναι ηλικία δικιά μου και μεγαλύτερη. Άντε, έχεις εγγονό τώρα, μπορεί να έρθει από κοντά. Α, δεν πιστεύω. Δεν πιστεύω γιατί... Σιγά μην έρθεις. Θα παρασύρεται και ψάλλει κι αυτός. Ναι. Πάτε κάτω, ε! Όλοι τώρα αυτά θα μείνουν μέσα. Θα τα ρυμέψουμε τώρα και μετά θα βγουν να τα ρίξουμε να φάνε. Α, ωραία. Θα τους μείνουν τα τρία γύρια έχουν τώρα γύρω για άλλα πέντε. Θα τα ρυμέψουν δευτερημέρα τώρα. Ναι. Και μετά θα τα ανοίξουμε πάλι να τα ρίξουμε τον καρπό. Εκεί να φάνε. Εκεί εδώ καμισή ώρα και μετά θα φύγουν πάλι. Α, ναι. Αυτά εκεί πέρα που είναι από εκεί. Τα περσινά τα περσινά τον Οκτώβριο που γεννήθηκα. Ναι. Και τα έχουμε για παραγωγή. Για παραγωγή και τα. Ωραία. Ναι. Αρμικτήριο. Πάω με τις καινούργιες εκλογές. Αρμικτήριο δεν είναι καμιά 100.000 ευρώ να γίνει. Ναι. Η κατάσταση αρμικτήριο και ρεύμα. Οπότε μάλλον είναι ασύμφορο. Και τις δυνατότητες δεν υπάρχουν. Δυνατότητες τέτοια δεν υπάρχουν. Νιάτα δεν υπάρχουν, ναι. Οπότε... Όσο αντέξουμε, Αποστόλη, όσο αντέξουμε. Όσο λίγο, μια κουβέντα είναι. Έτοιμο και το γάλα, το οποίο η κυρία Πόπη θα το φτιάξει τυρί. Έτσι δεν είναι? Ναι. Αυτή είναι η τσαντίδα, κύριε Γιάννη. Αυτό είναι. Παράδοση.
Δεν τα προτιμάνε όμως. Δεν τα προτιμάνε, ε. Δεν τα προτιμάνε, θέλουν από το μάρκετ. Ας πάνε, θα πληρώσουν το μάρκετ. Μάλλον δεν ξέρω να φάνε. Έχει φάει μια χρονιά τρία γύρια. Ναι. Εντάξει, χρόνια και πάλι στα τυριδά. Με λέει ναι. Πάνω από 7. Πάνω από 7, αλλιώς δεν αποζημιώνει. Αλλιώς δεν αποζημιώνει. Και μου είπε κιόλα να τα δούμε. Πού να τα δεις τώρα, γύρια, πού να τα βρω εγώ αυτά. Πήγαινε πρέστατος. Α, τώρα θα πάμε να σου δείξω μια γύρια. Θα την έφαγε τώρα το πρωί. Να δεις τι έχει μείνει. Ναι. Έχουμε πρόβλημα μεγάλο. Αλλά κανείς δεν το βλέπει το πρόβλημα. Κανένας δεν το βλέπει το πρόβλημα. Και μετά κάνουν και ελέγχη και λένε γιατί δεν έχει το μέτρο. Πώς να τον έχω το μέτρο. Λίπος τρώει, αρκούδα τρώει, ψόφο έχουμε, τρύπες έχουμε. Έχει τρύπες μέσα του. Θέλω να σε λέει παράδειγμα σέτα. Τη σηκωφύγει. Και αυτό γίνεται. Να υπάρχει μόνο σταυλισμένη κτηνοτροφία και μόνο ζωοτροφές. Ναι. Δεν θα βρεις κάποιος να φάει ένα κατσίκι, μια πρόβατο. Άλλη γενιά δεν ασχολείται. Που θα τρώει φρέσκο, ο βαλανίδι, χορτάρι και όλα τρώνε εδώ πέρα. Αυτό είπα και τα ξαδέρφια μου, δωσά, που έχουν τα ίδια, μετά από εσάς δεν πιστεύω να υπάρξει άλλος από την οικογένεια να ακολουθήσει αυτό το επάγγελμα. Σου πέτειο σακούλι. Α, δεν το πλάνε το λάθος. Εδώ κάτω σε ρηματιά είναι πιο κάτω. Η λύκη αυτή, για πες μου λίγο, είναι πιο μεγάλη από τους παλιούς που υπήρχαν. Πολύ πιο μεγάλη και πολύ πιο μοβόρκα ζλάπια, άφοβα ζλάπια. Δεν φοβόνται. Δεν φοβόνται. Γυρίζουν, έχουν 10-15 σκυλιά, 20 σκυλιά έχουν κατάλληλη συνάδει. Ναι. Και γυρίζουν και τρώνε τα σκυλιά. Έχουν μεγάλη μεγάλη. Αυτό το έχω ακούσει και για τα κυνηγόσκυλα που τα τρώνε. Κυνηγόσκυλα δεν τα δω από την εταιρεία. Ναι. Εγώ ήταν και τα σκυλιά, αλλά ήταν και τα σκυλιά κι άλλα. Ναι, ναι. Και μιλάει να το βρω, πού να βρω εδώ μέσα γύρω. Δεν είναι τίποτα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Γιατί δεν το δίνω, πού να δίνω. Έλα. Ναι, εκεί είμαι ακόμα. Σήμερα το πρωί. Σήμερα το πρωί, ναι. Εγώ περνούσα με τα γύρια αυτού πάνω και αυτός μέσα από εδώ. Και με κάρπο, εδώ που πάνε να έχει τη σφαγή. Εδώ τι είναι, που πάνε σφαγή. Σήμερα, φρέσκο, ορίστε. Έτσι να πέσουν τα σκυλιά πάνω. Πού να το βρω εγώ τώρα αυτό. Κοίτα τι έχει κάνει. Και η υπεύθυνη σου λέει τίποτα, σου λέει τι μας έγινε. Να το δούμε. Πότε θα έρθει να το δει. Αυτό είναι σημερινό. Πότε θα έρθει να το δει. Δεν θα μείνει τίποτα μέχρι αύριο. Πού να το βάλω εγώ τώρα. Μέχρι αύριο δεν θα μείνει τίποτα. Τι αύριο. Ορίστε. Δεν είναι να πεις ότι είναι ψέματα, λέω ψέματα. Αυτό τρέχει αίμα, είναι ζωντανό. Ναι, φαίνεται. Σίγουρα έχει και δύο κατσίκια. Τι να με αποζημιώσει με ένα από αυτό. Να με αποζημιώσει τι, το γάλα, τα κατσίκια. Περιπλήσω το έχω κάνει. Τα βλέπουν αυτά. Βλέπουν και από έναν δόλυ και αρκούδες και το ένα και το άλλο. Βλέπουν μόνο όπου θέλουν να δουν. Τι βλέπουν από αυτό το πράγμα τώρα, τι βλέπουν. Δεράνια μου. Δεν τους ενδιαφέρει. Τον πόνο μου. Ας πάρουν λύκες, ας πάρουν λύκες.
Α, εδώ πέρα, ε. Εδώ το άσφαξε και για να του φαίνεται τόσο. Έντονα να το κατέβασε από κάτι και σβαρνίζοντα. Με αυτούς το άφησε, το άσφαξε εδώ και του κατέβασε κάτι. Και εγώ περνούσα μετά τα γύρια στο πάνω. Για να βλέπω τα γύρια και, ναι, και από εδώ και από εκεί. Μια ζωή στον αγώνα, ε, Απόστολε. Από μικρό παιδί. Από τι ηλικία. Από τι ηλικία. Ναι. Δεν θα την πιστέψω. 4 χρονών. Από 4 χρονών ξεκίνησα κοντά τα αυτά μανιά που μακαρίσει εμάνα μου στο γαϊδόν και πάει να κυβαρούσα στρώκα του πατέρα να ταρνάξει γιατί δεν είχε κανέναν άλλο και η μάνα μου ήταν και φώνα. Και ήμουν να ανατακνώσω πάω εγώ. Και από εκεί με φόρτωνε το γάλα πατέρα μου στο γαϊδόν και με κατέρευσε ευτυχώς ήταν του γαϊδόν είχε μια λόγια. Και με κατέβαλε στο σπίτι μου. Ναι, ναι. Από 4 χρονών. Μια ζωή, καλύτερα να με βγάλεις στα σκότια παρά να μην πάρεις τα γύρια, αλλά πέρασαν τα χρόνια του. Ναι, συνέχεια. Κούραση. Βροχές, χιόνια, χρύα. Έτσι, έτσι. Αλλά είμαι ζωντανός, εδώ και δεν είσαι. Δεν είσαι. Δεν είναι. Ναι, ναι. Άψυχο, δεν είναι. Αυτό δεν με συγκινεί ούτε τα αυτοκίνητα, δεν με συγκινεί ούτε. Πίστευα, δεν με ντρόπιασαν. Σκληρή δουλειά βέβαια πολύ, αλλά δεν με ντρόπιασαν. Μπράβο. Δημιούργησα οικογένεια, πάντρεψα 2 παιδιά. Δόξα τω Θεώ, καλά είναι. Δόξα τω Θεώ, μπράβο. Δόξα τω Θεώ, καλά είναι. Νερό κουβαλτό για σας. Ναι. Πας κάτω. Εντάξει, έγινε. Έγινε. Βάλε και ένα σίδερο και να αναχωρήσω. Στην υγειά μας. Να είσαι καλά. Καλή αντά όμως πάλι, καλό χειμώνα. Ευχαριστώ πολύ. Ωραίο ξύπουρο, εδώ το χωριό, ωραίο ξύπουρο. Ναι, με το πίνω. Δεν πίνουμε ένα, δυο την ημέρα έτσι. Καλά κάνεις. Για την κούρα. Ναι. Και από αυτά είναι. Πάντως ζήσε ωραία, μέσα στη φύση. Αυτό είναι, μέσα στη φύση. Πολύ ζωή είναι εδώ πέρασε. Εδώ πέρασε μακριά από, μακριά από πόλεις, από φανάρια, από κίνηση. Ελάχιστο, δηλαδή. Στην ανάγκη να πάω. Τι έχουμε, φαγητό στο φούρνο. Φαγητό στο φούρνο σήμερα, γίδα με πατατούλες. Για να το δούμε λίγο. Μου τελείωσε τα ξύλα. Η κυρία Πόπη ετοιμάζει γίδα με πατάτες. Αυτά είναι. Και θα πει το γάλα. Στόλσαμα. Για πάμε. Θα έπαιξε τώρα. Μία ώρα, μία μισή. Μπράβο. Πρέπει να κρυώσει τώρα αυτό. Ναι, ναι, πρέπει να κρυώσει. Τι θα το σκέφτε. Έλα. Εγώ θα φύγω. Έγινε. Σκόρτω με αγγελία. Ναι. Αλλά πιστεύω μέχρι να γίνει το φαγητό. Θα φύγει, δεν κάνει. Εγώ θα φύγω, θα φύγω. Όχι, θα καθίσω. Θα φύγω, θα φύγω. Όχι, όχι, όχι. Έχουμε και δουλειές. Δεν είναι τίποτα. Θα καθίσω να βγει το φαγητό. Δεν το κρεμάω, αλλά όταν θα το μαζέψω προς τα πάνω θα βγουν οι φέτες τετραγωνισμένες. Κατάλαβε. Ενώ άμα το κρεμάσω δεν θα είναι τετραγωνισμένη. Ναι, ναι.